Το λάθος στο μεταναστευτικό ξεκινάει από την ονομασία του. Θα έπρεπε να λέγεται εισβολικό. Δεν πρόκειται δηλαδή για μετανάστευση, πρόκειται για εισβολή. Οι παππούδες μας όταν πήγαιναν στην Αμερική, πήγαιναν πρώτα στην ίσο Έλλης, εκεί τους ξεδιάλεγαν, κρατούσαν αυτούς που ήθελαν, τους άλλους τους έστειλαν πίσω. Όταν μπουκάρει σε μια χώρα και μάλιστα παράνομα, αυτό, ξαναλέω, ονομάζεται εισβολή και είναι η πρώτη φορά στην παγκόσμια ιστορία που ένα κράτος και μια ήπειρος δέχεται εισβολή και χρηματοδοτεί τον εισβολέα. Η Ευρώπη έχει δημογραφικό πρόβλημα, αυτό είναι αλήθεια. Δεν πρόκειται όμως αυτό να λυθεί εισάγοντας ανθρώπους που δεν έχουν δείξει καμιά διάθεση, τουλάχιστον η συντριπτική πλειονότητά τους, να ενσωματωθούν στο δυτικό πολιτισμό. Είδαμε και πάθαμε να απαλλαγούμε από τον θρησκευτικό μεσαίωνα του χριστιανισμού. Ας μην τον ζήσουμε ως Ισλαμικό μεσαίωνα και μάλιστα με τις ευλογίες των πολυπολιτισμικάριων και των δίθεν προοδευτικών. Ο νόμος για την προστασία των συνόρων εφαρμόστηκε στην Ελλάδα μόνο στην περίπτωση των 8 Τούρκων αξιωματικών, οι οποίοι μάλιστα είχαν έρθει και από όμορφη χώρα. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Θέλουμε να έχουμε σύνορα. Εάν τα κόμματα, τα ευαίσθητα κόμματα, με τα καραβάνια των εισβολέων δεν θέλουν να έχουμε σύνορα, ας φέρουν ένα νόμο στη Βουλή και να καταργήσουν τα σύνορα της Ελλάδας. Μονομερώς θα είμαστε το πρώτο και μοναδικό κράτος στον κόσμο που θα το έχει κάνει αυτό. Αν όμως θέλουμε να έχουμε σύνορα, θα πρέπει να εφαρμόσουμε τον νόμο για την προστασία τους, ο οποίος προβλέπει, σε περίπτωση που κάποιος παραβιάσει τα σύνορα και μπει παράνομα, σύλληψη, κράτηση σε κλειστές δομές, προφυλάκηση δηλαδή, δίκη, καταδίκη, έκτηση της ποινής και απέλαση. Οι μεταναστευτικές, οι εισβολικές δηλαδή ροές δεν κόβονται στο Αιγαίο, κόβονται στο τηλέφωνο. Εάν κάποιος ο οποίος πλήρωσε αρκετά χρήματα, που στη χώρα του είναι μια περιουσία, κάπως πρέπει να μας απασχολήσει αυτό, πώς βρίσκονται αυτά τα χρήματα. Αν λοιπόν αυτός τηλεφωνήσει στα ξαδέλφια, ας πούμε, στη Λαχώρη και τους πει ότι κοιτάξτε να δείτε, τζάμπα έδωσα αυτά τα λεφτά, διότι συνελήφθην και ο δικηγόρος μου είπε ότι δεν έχω ούτε καν δικαίωμα να υποβάλω αίτημα ασύλου. Εάν η δημιουργία ξανά ήταν κυβέρνηση, το να μπαίνεις παράνομα στη χώρα θα σου στερούσε τη δυνατότητα να υποβάλεις αίτημα ασύλου. Αίτημα ασύλου μπορεί να υποβάλει κάποιος ο οποίος εμφανίζεται στις νόμιμες πύλες εισόδου της χώρας ή στα προξενία και στις πρεσβείες παντού στον κόσμο και λέει είμαι αυτός, αυτά είναι τα χαρτιά μου ή καταστράφηκαν τα χαρτιά μου και σας δηλώνω ποιος είμαι, αλλά ζητάω επισήμως να μπω στη χώρα σας και ζητώ επισήμως να μου χορηγήσετε αίτημα ασύλου πριν να παραβιάσει τα σύνορα και να μπει ως παράνομος. Δεν είναι δυνατόν να ξεκινάς τη σχέση σου με μια χώρα υποδοχής κάνοντας παρανομία. Το μεταναστευτικό παύλα εισβολικό δεν είναι ένα πρόβλημα προσωπικών σχέσεων που μπορεί να έχεις εσύ με τον Αχμέτ. Μπορεί να είστε τα καλύτερα φιλαράκια. Το πρόβλημα είναι άλλο. Κατά πόσο η Ευρώπη είναι δυνατόν να ενσωματώσει και να αποδεχθεί πολιτισμούς που ζουν σε γκέτο και δεν έχουν καμία διάθεση να αλλάξουν τον τρόπο συμπεριφοράς και να ενταχθούν σε ένα άλλο πολιτισμικό πλαίσιο. Εάν θέλαν να έρθουν στην Ευρώπη και να σπουδάζουν τα κορίτσια τους και να ζουν ελεύθεροι μακριά από την θρησκευτική τρομοκρατία, να ανοίξουμε και τα σπίτια μας να τους φιλοξενήσουμε. Αλλά έχει αποδειχθεί ότι δεν θέλουν αυτό. Και όσο η Ευρώπη εθελοτυφλεί, τόσο οι πολίτες της Ευρώπης θα ξεσηκώνονται κόντρα στις διαθέσεις των ηγετών τους, οι οποίοι, ξαναλέω, εφαρμόζουν την πολιτική ορθότητα που είναι η νέα μορφή φασισμού και τα ΜΜΕ και η κυρίαρχη ιδεολογία θα τους ονομάζουν ακροδεξιούς. Δεν υπάρχει ακροδεξιά στην Ευρώπη. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι απαιτούν να συνεχίσουν να ζουν με τον τρόπο που ζούσαν, να κυκλοφορούν χωρίς να φοβούνται ότι κάποιος θα τους μαχαιρώσει στο όνομα του Αλλάχ ή θα μπουκάρει κάποιος εκεί που εργάζονται γιατί ενοχλήθηκε από αυτό που έγραψαν ή από αυτό που είπαν ή από αυτό που τραγούδισαν. Υπάρχουν Ευρωπαίοι οι οποίοι κατέκτησαν την κοινωνία της ανεκτικότητας με πολύ αίμα, χρόνια τώρα. Και δεν θέλουν αυτή την κοινωνία να τη χάσουν στο όνομα της ανεκτικότητας. Δεν μπορούμε να γίνουμε ανεκτικοί στους μη ανεκτικούς. Είναι στοιχειώδες. Είναι θέμα επιβίωσης.